Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 31ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Απόψε, όπως σας είχα προαναγγείλει, θα ασχοληθούμε με το ζήτημα που βρίσκεται ψηλά στην τρέχουσα επικαιρότητα και είναι αυτό της μετατροπής της Αγίας Σοφιάς από μουσείο σε τζαμί. Φυσικά, σας είχα προαναγγείλει ότι θα μιλήσουμε και για την κακή κατάσταση της οικονομίας της Τουρκίας, καθώς και για τα επιθετικά δημοσιεύματα εναντίον της Ελλάδας, που έχουμε δει ότι έχουν πολλαπλασιαστεί σε μεγάλο βαθμό στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αλλά οι εξελίξεις στο ζήτημα της Λιβύης μου έκλεψαν αρκετό χρόνο και ίσως δεν προλάβουμε σήμερα να ασχοληθούμε με αυτά τα δύο θέματα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να συζητήσουμε για το θέμα της Αγίας Σοφίας, βλέποντας ταυτόχρονα στην οθόνη μας εικόνες από ένα παλιό βίντεο από μια παλιότερη επίσκεψή μου στην Κωνσταντινούπολη το 2005, όταν δεν υπήρχαν κάμερες υψηλής ανάλυσης, αλλά οι καταγραφές γινόντουσαν από απλές βιντεοκάμερες. Όλα φυσικά έχουν ξεκινήσει από τη σκέψη του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν να αλλάξει το καθεστώς της Αγίας Σοφιάς, που αυτή τη στιγμή είναι μουσείο, σε τέμενος, όπου οι μουσουλμάνοι θα μπορούν να προσεύχονται. Όπως έχουμε ξαναπεί, ο Τούρκος Πρόεδρος και παλιότερα είχε ξανασχοληθεί με αυτό το θέμα, αλλά ήταν ο ίδιος ο οποίος απέτρεψε με τα λόγια του αυτή τη σκέψη να γίνει πράξη, η οποία ήταν κυρίως των εθνικιστών της Τουρκίας. Τι έχει αλλάξει λοιπόν σήμερα? Πρώτα απ' όλα φαίνεται ότι ο Τούρκος Πρόεδρος δεν είναι ο ίδιος που ήταν πριν μερικά χρόνια. Έχει αλλάξει ο τρόπος σκέψης του, έχει αλλάξει ο τρόπος συμπεριφοράς του και γενικά μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα στην Τουρκία, ο πρόεδρος Ερντογάν έχει γίνει πολύ σκληρός και δεν θυμίζει σε τίποτα τον πολιτικό που κάποτε διετέλεσε και δήμαρχος της Κωνσταντινούπολης. Ίσως είναι η ηλικία του, ίσως είναι κάποιο πρόβλημα υγείας, ίσως είναι ότι έχει πολύ κακούς συμβούλους γύρω του, πάντως δεν ελύσεται πολιτικά όπως παλιά, αλλά προτιμάει τις ευθύς αντιπαραθέσεις. Γιατί σας τα λέω αυτά? Μόλις χθες το Ανώτατο Δικαστήριο της Τουρκίας συνεδρίασε για το ζήτημα της μετατροπής της Αγίας Σοφίας από μουσείο σε τέμενος για μόλις 17 λεπτά. Τόσο πολύ. Η απόφαση δεν έχει ακόμα εκδοθεί και αναμένεται να εκδοθεί μέσα στις επόμενες 15 ημέρες. Η εισήγηση όμως εντός του δικαστηρίου, η οποία κατά 99,99% θα γίνει δεχτή, ήταν ότι η διοικητική πράξη του Κεμάλ το 1934 για τη μετατροπή της σε μουσείο ήταν σύνομη. Δηλαδή σύμφωνα με τον νόμο. Αλλά τώρα για να γίνει η μετατροπή της και πάλι σε τέμενος, σε τζαμί, φτάνει απλά και μία προεδρική πράξη. Με αυτόν τον τρόπο το δικαστήριο, το Ανώτατο Δικαστήριο της Τουρκίας, άφησε τον πρόεδρο Ερντογάν να αποφασίσει αυτός τι θα πράξει. Γι' αυτό το λόγο σας είπα προηγουμένως δύο πράγματα για τον πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν, γιατί στο τέλος αυτός είναι που θα αποφασίσει τι θα κάνει. Ας δούμε όμως και τις αντιδράσεις τις οποίες είχαμε για αυτό το θέμα. Και ας ξεκινήσουμε χωρίς να υπολογίζουμε τη χρονική σειρά και ας πρώτα απ' όλα αναφέρουμε την παρέμβαση του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ, του Μάικ Πομπέο, ο οποίος ζήτησε η Αγία Σοφία να παραμείνει μουσείο, αφού όπως τόνισε, τυχόν αλλαγή θα εκλειφθεί ως υποβάθμιση της κληρονομιάς ενός εμβληματικού κτηρίου. Συγκεκριμένα είπε: «Προτρέπουμε την κυβέρνηση της Τουρκίας να συνεχίσει να διατηρεί την Αγία Σοφία ως μνημείο, ως παράδειγμα της δέσμευσής της να σέβεται τις θρησκευτικές παραδόσεις και τη διαφορετική ιστορία που συνέβαλε στην τουρκική δημοκρατία και να διασφαλίσει ότι παραμένει προσβάσιμη σε όλους». Προχωράμε στη δεύτερη αντίδραση, η οποία ήταν του Πατριάρχη Βαρθολομαίου, ο οποίος τόνισε ότι η αλλαγή της Αγίας Σοφίας σε μουσουλμανικό τέμενος είναι λάθος, γιατί θα στρέψει τους χριστιανούς εναντίον του Ισλάμ αντί να φέρει και τις δύο θρησκείες πιο κοντά. Τρίτη αντίδραση είχαμε από τη Γαλλία, όπου ζήτησε από την Τουρκία η Αγία Σοφία να παραμείνει ανοιχτή για όλους. Συγκεκριμένα, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Γαλλίας είπε: «Ένα σύμβολο ανεξιθρησκείας και πολυπολιτισμικότητας
ο χώρος αυτός πρέπει να παραμείνει ανοιχτός για όλους. Τέταρτη αντίδραση είχαμε από τη Ρωσία, όπου με σημερινή ανακοίνωση η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα δήλωσε ότι η Μόσχα περιμένει μια ισορροπημένη απόφαση που θα λαμβάνει υπόψη της τις οδηγίες της UNESCO και συγκεκριμένα είπε: «Θεωρούμε το ναό εξαιρετικά σημαντικό για όλη την ανθρωπότητα όσον αφορά τον πολιτισμό και την ιστορία. Η UNESCO έχει εντάξει την Αγία Σοφιά στον κατάλογο των μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς και πιστεύουμε ότι κάθε αίτημα που σχετίζεται με την αλλαγή αυτού του καθεστώτος θα πρέπει να λάβει υπόψη της αυτό το γεγονός. Αναμένουμε ότι οποιασδήποτε αποφάσεις για το καθεστώς αυτού του μοναδικού μνημείου θα έχουν ισορροπημένο χαρακτήρα, θα συνυπολογίζουν την υψηλή ευαισθησία του ζητήματος αυτού για τους πιστούς, το γνωστό διαθρησκευτικό πλαίσιο και την καθιερωμένη πρακτική του διεθνούς δικαίου για τον προσδιορισμό της διαχείρισης μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO». Σήμερα επίσης είχαμε και μία πέμπτη αντίδραση από τον Αρχιεπίσκοπο Αυστραλίας, Μακάριο, ο οποίος δήλωσε ότι συμπάσχει με όλους τους Έλληνες, με όλους τους Ρωμιούς και με όλους τους Ορθόδοξους για το συγκεκριμένο ζήτημα. Επίσης δήλωσε τα εξής: «Και αν γίνει στο μέλλον, η ιστορική πραγματικότητα δεν αλλάζει. Ακόμα και αν το κάνουν τζαμί, ακόμα και αν το αφήσουν μουσείο, ακόμα και αν το κάνουν αποθήκη, ακόμα και αν το κάνουν γυμναστήριο ή οτιδήποτε, δεν πάβει να είναι ένα μνημείο διαχρονικό που δείχνει ποιοι είμαστε και τι είμαστε, και όποια παρέμβαση και αν γίνει, την ιστορική πραγματικότητα δεν μπορούμε να τη χαλάσουμε». Φυσικά υπήρχαν και άλλες αντιδράσεις, ακόμα και από Τούρκους θεολόγους, οι οποίοι ζουν στο εξωτερικό και ανέλησαν σε μέσα μαζικής ενημέρωσης τους λόγους για τους οποίους ο Τούρκος πρόεδρος θέλει να προβεί σε μια τέτοια ενέργεια. Έτσι λοιπόν, μετά από όλες αυτές τις αντιδράσεις, απάντησε σήμερα ο πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, ο οποίος με αυστηρό τόνο δήλωσε τα εξής: «Κανείς δεν έχει δικαίωμα να παρεμβαίνει στους τόπους προσευχής της χώρας μας, όπως δεν το κάνουμε κι εμείς σε άλλες χώρες. Οι κατηγορίες σε βάρος μας για την Αγία Σοφιά σημαίνουν επίθεση στα κυριαρχικά μας δικαιώματα». Τι λένε λοιπόν οι αναλυτές? Οι περισσότεροι αναλυτές λένε ότι αυτό το κάνει για κυριαρχικούς λόγους, ώστε να καταστήσει την Κωνσταντινούπολη, ας το πούμε, ένα κέντρο του Ισλάμ. Αλλά και για προεκλογικούς λόγους, καθότι πολλοί κόσμος στην Τουρκία επιθυμεί να δει την Αγία Σοφιά τζαμί. Εγώ προσωπικά και σε άλλο επεισόδιο που είχαμε κάνει για το συγκεκριμένο ζήτημα, σας είχα πει ότι ο κύριος λόγος που πιστεύω ότι θέλει να αλλάξει την Αγία Σοφιά από μουσείο σε τζαμί, το οποίο το κάνει για να πικάρει, το κάνει για να πειράξει κυρίως τους Έλληνες. Δυστυχώς εδώ και αρκετό διάστημα ο πρόεδρος Ερντογάν έχει βάλει στο στόχαστρο τους Έλληνες και την Ελλάδα. Αυτός λοιπόν πιστεύω ότι είναι ο κύριος λόγος. Να εκνευρίσει, να στεναχωρήσει, να ρίξει το ηθικό των Ελλήνων, οι οποίοι στην πλειοψηφία τους είναι Έλληνες, χριστιανοί, Ορθόδοξοι. Αλλά εδώ υπήρξε ένα ζήτημα. Όσο και να στεναχωρεί τους Έλληνες, οι Έλληνες διπλωμάτες πιστεύω ότι αντιλήφθηκαν το δόλωμα. Και όπου σταθούν και όπου βρεθούν, δηλώνουν ότι αυτό δεν είναι ένα ελληνοτουρκικό ζήτημα, αλλά ένα ζήτημα παγκόσμιο και κυρίως μεταξύ της UNESCO και της Τουρκίας. Καθότι η Αγία Σοφία είναι προστατευόμενο μνημείο, το οποίο δεν μπορεί να αλλάζει το λειτουργικό της καθεστώς έτσι. Αποτελεί ένα παγκόσμιο μνημείο που χρειάζεται κάποιες αποφάσεις να ληφθούν και όχι μόνο από μία χώρα. Κάπου εκεί λοιπόν την πάτησε ο πρόεδρος Ερντογάν. Βεβαίως ισχύουν και άλλοι λόγοι, όπως οι δημοσκοπήσεις τις οποίες διαβάζει καθημερινά και στις οποίες οι Τούρκοι, όπως είπαμε, πολίτες επιθυμούν πραγματικά να δουν την Αγία Σοφιά τζαμί. Για τους Έλληνες φυσικά αυτό φαίνεται πολύ περίεργο, αλλά βλέποντας και ο ίδιος και εγώ, ο ίδιος κάποιο ρεπορτάζ όπου ρωτούσαν στην Κωνσταντινούπολη νέους ανθρώπους τη γνώμη τους,
και αυτοί οι άνθρωποι συμφωνούσαν ώστε να γίνει τζαμί η Αγία Σοφιά, αντιλήφθηκα ότι η χαζομάρα δεν έχει σύνορα. Αυτή λοιπόν φυσικά η απόφαση θα δώσει στον πρόεδρο Ερντογάν αρκετές ψήφους όταν χρειαστεί στο μέλλον, και γι' αυτό κάποιοι αναλυτές πιστεύουν ότι δεν θα κάνει την αλλαγή αυτή τη χρονική περίοδο, αλλά θα περιμένει την προεκλογική περίοδο. Όσον αφορά επίσης ότι θέλει να παίξει το ρόλο του ηγέτη του Ισλάμ, και αυτό ισχύει αφού βλέπουμε μια Τουρκία η οποία έχει αρχίσει και απλώνεται στις υπήρους, όπως στην Ευρώπη, στην Αφρική και φυσικά στην Ασία. Η Τουρκία, όπως όλοι έχουμε καταλάβει, προσπαθεί να παίξει το ρόλο της ηγέτιδας δύναμης στην Ανατολική Μεσόγειο, αλλά και στον Ισλαμικό κόσμο. Γι' αυτό υπάρχουν και μεγάλες αντιπαραθέσεις με τη Σαουδική Αραβία, η οποία μέχρι στιγμής κρατούσε τα σκύπτρα, αφού είναι και η χώρα στην οποία βρίσκεται η ιερή πόλη της Μέκα, η ιερότερη πόλη των μουσουλμάνων. Μέσα σε όλα αυτά που έχουμε πει ως τώρα, να μην ξεχάσουμε φυσικά αυτό που είπαμε και την προηγούμενη φορά, ότι η Αγία Σοφία είναι ένα πολύ μεγάλο τουριστικό ατού για την Κωνσταντινούπολη. Εδώ βλέπετε κάποια παλιά εισιτήρια εισόδου για την Αγία Σοφιά. Και επίσης να δείξουμε και κάποια προσπέκτους από την Κωνσταντινούπολη, που όπως μπορείτε να δείτε, είτε πρόκειται για ενοικιάσεις αυτοκινήτου, είτε για καταστήματα που έχουν σχέση με βραδινή διασκέδαση, είτε με κάποιο tour στο Βόσπορο, η Αγία Σοφία είναι πάντα πρώτο πλάνο σε όλα τα διαφημιστικά έντυπα. Αυτός είναι και ο κύριος λόγος που χρέωσε αυτός είναι ο κύριος λόγος που δεν θέλει να διατηρήσει το χαρακτήρα του μουσείου ο πρόεδρος Ερντογάν, αλλά και αν τη μετατρέψει σε τέμενος όπου θα μπορούν να προσεύχονται οι μουσουλμάνοι, αυτό θα γίνει μόνο για λίγες ημέρες, για κάποιες ημέρες του χρόνου και όχι συνέχεια. Όχι για συνέχεια. Φυσικά γι' αυτό θέλει να παραμείνει λοιπόν μουσείο, ώστε να είναι επισκέψιμο από τα εκατομμύρια των τουριστών, τα οποία πληρώνουν για να δουν αυτό το μεγαλοπρεπές μνημείο της χριστιανοσύνης. Οι Έλληνες οι οποίοι βλέπετε αυτό το βίντεο, θα πρέπει να γνωρίζετε ότι η Κωνσταντινούπολη, ο τουρισμός που πουλάει η Κωνσταντινούπολη, είναι κυρίως ελληνικής καταγωγής. Με απλά λόγια, τα κύρια μνημεία στην Κωνσταντινούπολη, αυτά από όπου κερδίζουν χρήματα οι Τούρκοι πολίτες, είναι κυρίως ελληνικά. Ή αν θέλετε, ήταν ελληνικά. Φυσικά υπάρχουν και κάποια όπως το Topkapi, το οποίο δεν έχει σχέση με την Ελλάδα. Κάποια άλλη στιγμή, καθότι η Κωνσταντινούπολη υπήρξε μια πόλη ελληνική, μια πόλη του Βυζαντίου, θα μιλήσουμε και θα πούμε για κάποια από αυτά τα σημερινά τουριστικά αξιοθέατα που προήλθαν από το μεγαλείο της Ελλάδας. Τώρα, μετά από όλα αυτά που είπαμε, ήρθε η ώρα να σας πω τη γνώμη μου για το τι πιστεύω ότι τελικά θα κάνει ο Τούρκος πρόεδρος. Πριν από αυτό όμως να πω ότι και εγώ ως Έλληνας πολίτης μου φαίνεται πραγματικά γελίο να ονομάζεις Αγία Σοφία ένα τζαμί, γιατί με αυτό το όνομα έτσι την αποκαλούν και οι Τούρκοι. Χαγιά Σοφία, Αγιά Σοφία. Δηλαδή φανταστείτε σαν να λέμε εμείς μια χριστιανική εκκλησία με μουσουλμανικό όνομα. Λοιπόν, και γελιότητες. Πάμε λοιπόν να σας πω. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι είμαι πολύ ανήσυχος με όλα αυτά τα δημοσιεύματα που βλέπω στα τουρκικά μέσα ενημέρωσης. Με όλα αυτά εννοώ τα επιθετικά δημοσιεύματα εναντίον της Ελλάδας, τα οποία δυστυχώς διαβάζω όλο και περισσότερο καθημερινά, τα βλέπω όλο και περισσότερο καθημερινά. Γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι είτε ο Τούρκος πρόεδρος θα το προχωρήσει και θα κηρύξει την Αγία Σοφία τζαμί, η οποία μας θα κρατήσει και το χαρακτήρα της ως μουσείο και θα λειτουργεί ως τέμενος κάποιες ελάχιστες ημέρες το χρόνο,
και αυτό φυσικά θα φέρει και μια ρήξη την Τουρκία με όλο τον κόσμο, είτε θα ανταλλάξει την απόφασή του με την έναρξη του τζαμιού στο Βοτανικό, το οποίο θα γίνει στα τέλη Σεπτεμβρίου. Αυτό να το θυμάστε. Στα τέλη Σεπτεμβρίου ανοίγει το τζαμί στο Βοτανικό. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσει να δικαιολογήσει και στους Τούρκους πολίτες την απόφασή του για μη μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί. Παρ' όλα αυτά, ανάμεσα στις δύο αυτές απόψεις μου, προκρίνω το πρώτο σενάριο, ότι είχε ήδη πάρει την απόφασή του και θα το προχωρήσει. Και όπως είπα και προηγουμένως, ειδικά μετά το πραξικόπημα που έγινε εναντίον του, σκέφτεται και πράττει πολύ διαφορετικά από ό,τι προηγουμένως. Δεν ενεργεί πια με τη διπλωματία, αλλά με ευθείες αντιπαραθέσεις. Ελπίζω να πέσω έξω στην απόψή μου και να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Μακάρι να κάνω λάθος. Κάπου εδώ, φίλοι και φίλες, φτάσαμε στο τέλος και του απόψινού μας επεισοδίου. Να σας ευχαριστήσω όλους που μας παρακολουθήσατε και να σας ευχαριστήσω και για τη γενική υποστήριξή σας προς το κανάλι. Να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook και να διαμοιράσετε τα βίντεό μας στα social media. Να στείλω ιδιαίτερους χαιρετισμούς σε όλους όσους μας βλέπουν από το εξωτερικό και εμείς θα τα ξαναπούμε την άλλη Παρασκευή. Καλό Σαββατοκύριακο και καλό βράδυ σε όλους.